Δηλαδή, χρησιμοποιούμε τον ήχο για να αποσπαστούμε οτιδήποτε και επειδή αυτά τα μάντρα έχουν και υψηλή δόνηση, μας βοηθάει το νου να τον ησυχάσουν. Και σιγά σιγά, καθώς ησυχάζει ο νους, η διαδικασία, σας λέω έτσι γενικά, αρχίζει αυτή η σιωπηλή, αυτό το σιωπηλό κενό καλύτερα στην περίπτωση αυτή, να γίνεται πιο φανερό. Δηλαδή, ένα σιωπηλό πεδίο μέσα μας, το οποίο συνεχώς υπάρχει ως background, ξαφνικά αρχίζεται μέσα από αυτή τη διαδικασία που χαλαρώνουμε συγκεντρωμένοι στο μάντρα ή δεν ξέρω πού αλλού, ή στην αναπνοή. Κάποιοι κάνουν διαλογισμό στην εισπνοή και εκπνοή, τίποτα άλλο. Οπότε κρατάνε την προσοχή εδώ και καθώς ηρεμεί μέσα και ρεγουλάρεται η διαδικασία της αναπνοής, ρεγουλάρει την ενέργεια, ρεγουλάρει το νου και αυτό ρεγουλάρει όλη την κατάσταση γενικώς, χαλαρώνει δηλαδή και γίνεται ήρεμος και συγκεντρωμένος. Και σιγά σιγά καθώς χαλαρώνει ο νους, αυτό το σιωπηλό υπόβαθρο που είναι συνεχώς και τώρα μπροστά στα μάτια σας και δεν το βλέπετε πιθανόν ή το βλέπετε ελάχιστα, θα γίνεται όλο και πιο φανερό. Και θα βιώνετε το κέντρο αυτό της ύπαρξής σας όλο και πιο ξεκάθαρα.